αξίος γαμπρός τα γωνιακά στα λέμε και τα κορτσοπάτι μπορεί εσένα θα σε λέμε και τα κορτσοπάτι μπορεί εσένα θα σε λέμε. Το δαχτυλί της φόρμη περμασί σκοτεινιά. Πάμε που λόγον του πάει το πέρμε μας η γωνία. Πάμε που λόγον του πάει το πέρμε μας η γωνία. Και για 20 αξίος γαμπρός τα γωνιακά στα λέμε. Για 20 αξίος γαμπρός τα γωνιακά στα λέμε και τα κορτσοπάτι χωρίς εσένα θα σε λέμε και τα κορτσοπάτι